ποδοσφαίρου να περιμένουν να δουν δύο από τις ομάδες που θα διεκδικήσουν, ενώ καταπληκτικό καταπληκτικό αυτό που έκανε. Απίστευτο αυτό που έκανε ο Ριβάλντο και στη συνέχεια τρομερή και απόκρουση από τον χιλιανό τερματοφύλακα, αλλά είναι απίστευτο αυτό που έκανε ο Ριβάλντο. Πραγματικά. Valber tentou jogar de volta no meio, na primeira não deu, mas a bola desviada sobrou pro Rivaldo ali na entrada da grande área, enfeitou o lance, que beleza, Rivaldo! Ο Γιωργάτος στα σεντράρει, ο Σιντιμπέ διώχνει πάνω στον Ριβάλντο, ευκαιρία για τον Βραζιλιάνο που αποφεύγει τον Εντουσέ και σκοράρει. Μάλλον όχι, η μπάλα βρίσκει το εξωτερικό μέρος των δικτύων. Να λοιπόν, αυτό το θέμα. Na formação, Rivaldo tranquilo. De chaleira ele deu esse passe pro Valber. Edmundo pediu na área. Ο Γεωργίας θα διώξει. Ριβάλντο. Για τον Ζήκο. Βγαίνουν κρυφά και να γίνονται πολλές γρήγορες πάσεις. Σημάω κλείνει το Ριβάλντο. Για να μπορέσει να πάρει αυτό που θέλει. Επίδειξη